Καλησπέρα σε όλους. Καλά και ευλογημένα Χριστούγεννα. Χριστούγεννα με την γέννηση του Ιησού Χριστού και όχι τα άλλα τα Χριστούγεννα τα οποία δεν έχουν σχέση με τον Ιησού Χριστό. Καλά και ευλογημένα Χριστούγεννα σε όλους. Ο Ιακώβ, μετά το περιστατικό με τον αδερφό του τον Ισάβ και τα πρωτοτόκια της οικογένειας, έφυγε από τη Βυρσαβέ, εκεί όπου ζούσε ο πατέρας του ο Ισαάκ και η Ρεβέκα, και κατευθύνθηκε στην Μεσοποταμία, στη Χαράν, εκεί όπου ζούσε ο αδερφός της μητέρας του, ο Λάβαν. Πριν φτάσει εκεί, διότι το ταξίδι ήταν αρκετά μεγάλο, έμεινε σε ένα μέρος όπου εκεί έκατσε να ξεκουραστεί. Το βράδυ λοιπόν ο Ιακώβ είδε ένα όραμα. Είδε μία κλίμακα, είδε μία σκάλα η οποία ξεκινούσε από την γη και έφτανε μέχρι τον ουρανό. Σε αυτή την σκάλα ανέβαιναν και κατέβαιναν άγγελοι, ενώ στο επάνω μέρος της σκάλας, αυτής της κλίμακας, ήταν ο ίδιος ο Θεός, ο οποίος είπε στον Ιακώβ τα εξής: «Εγώ είμαι ο Θεός του πατέρα σου Αβραάμ, αλλά και ο Θεός του Ισαάκ. Μην φοβάσαι. Θα σε ευλογήσω, θα ευλογήσω τους απογόνους σου και θα σου δώσω αυτήν την γη, όπου οι απόγονοί σου θα είναι σαν την άμμο της γης. Δεν θα σε εγκαταλείψω όπου πηγαίνεις και θα φροντίσω να σε φέρω πίσω στην γη αυτή ασφαλές. Και δεν θα σε εγκαταλείψω μέχρι ότου να κάνω όλα όσα σου υποσχέθηκα». Ένα συμβολισμός του οράματος αυτού που είδε ο Ιακώβ, η Εκκλησία μας λέει ότι αυτή η σκάλα είναι η ίδια η Παναγία, από την οποία κατέβηκε στη γη ο Θεός, ήρθε για την σωτηρία των ανθρώπων και διαμέσω αυτής ανεβαίνουν οι προσευχές μας επάνω στον ουρανό. Μετά το όραμα αυτό, ο Ιακώβ είπε τα εξής: «Ήταν εδώ σε αυτόν τον τόπο ο Θεός και εγώ δεν το ήξερα?» Και όπως ήταν φοβισμένος, πρόσθεσε και είπε ότι πόσο φοβερός είναι ο τόπος αυτός. Την άλλη μέρα το πρωί, στον τόπο εκείνο που είδε το όραμα ο Ιακώβ, πήρε μια μεγάλη πέτρα την οποία την έβαλε όρθια και στο επάνω μέρος της έχισε λάδι και έφτιαξε ένα θυσιαστήριο. Ο τόπος αυτός ονομάστηκε Βεθήλ, που σημαίνει το σπίτι του Θεού. Η εβραϊκή λέξη είναι Μπεθ Ελ, που σημαίνει το Μπεθ είναι ο οίκος. Έτσι λοιπόν ο τόπος εκείνος ονομάστηκε Βεθήλ, που σημαίνει το σπίτι, δηλαδή ο οίκος του Θεού. Κατόπιν στον τόπο αυτό ο Ιακώβ έκανε ένα τάμα λέγοντας τα εξής: «Αν ο Θεός σταθεί δίπλα μου στο ταξίδι αυτό και με φροντίσει και για την τροφή μου αλλά και για το ντύσιμό μου και επιτρέψει να γυρίσω ειρηνικά πίσω στο σπίτι μου, τότε εγώ θα τον κάνω και δικό μου Θεό. Και στο σημείο αυτό, όπως είπαμε, θα φτιάξω ένα θυσιαστήριο για τον ίδιο το Θεό. Και επίσης από όλα όσα θα μου δώσει ο Θεός, το 1/10 θα το δίνω σε εκείνον». Προχωρώντας το ταξίδι του, ο Ιακώβ έφτασε στην περιοχή της Χαράν σε ένα πηγάδι, όπου εκεί βρισκόντουσαν κάποιοι βοσκοί. Τους ρώτησε για τον Λάβαν. Εκείνοι του είπαν ότι ο Λάβαν κατοικούσε σε εκείνη την περιοχή. Μάλιστα εκείνη τη στιγμή εμφανίστηκε η κόρη του η Ραχήλ, η οποία ήρθε με τα πρόβατα στο πηγάδι για να τα ποτίσει. Τότε ο Ιακώβ της είπε το ποιος είναι. Εκείνη έτρεξε στον πατέρα της τον Λάβαν και του ανέφερε το ποιος ήρθε στο σπίτι τους. Τότε έτρεξε ο Λάβαν και συνάντησε τον Ιακώβ και του είπε ότι τώρα θα μείνεις μαζί μας και επειδή είσαι συγγενής μου δεν θα δουλέψεις για εμένα δωρεάν, αλλά θα σου δώσω μισθό. Πες μου τι θέλεις». Ο Ιακώβ ζήτησε να πάρει για γυναίκα του την Ραχήλ και του είπε ότι θα δουλέψω για εσένα 7 χρόνια και θέλω να μου δώσεις την Ραχήλ για γυναίκα μου. Έτσι και έγινε, έκαναν τη συμφωνία αυτή και ο Ιακώβ δούλεψε για τον Λάβαν 7 χρόνια, τα οποία ήταν σκληρής εργασίας. Μετά τα 7 χρόνια ήρθε ο καιρός όπου έπρεπε να τηρηθεί η συμφωνία. Όμως ο Λάβαν εξαπάτησε τον Ιακώβ. Το βράδυ που του έδωσε την γυναίκα, του έδωσε την Λία και όχι την Ραχήλ. Όμως ο Ιακώβ δεν το κατάλαβε. Το είδε την επόμενη ημέρα. Έτσι λοιπόν έτρεξε την επόμενη ημέρα στον Λάβαν
και ζήτησε εξηγήσεις για ποιο λόγο έγινε αυτό το γεγονός. Ο Λάβαν του είπε ότι εδώ στην περιοχή αυτή έχουμε έθιμο να παντρεύεται πρώτα η μεγάλη η κόρη και έπειτα η μικρή. Αυτή η εξαπάτηση πώς έγινε και εξαπατήθηκε ο Ιακώβ από τον Λάβαν? Έγινε διότι, όπως είπαμε, του έδωσε την γυναίκα νύχτα και μάλιστα ήταν καλυμμένη στο πρόσωπο. Έτσι λοιπόν ο Ιακώβ δεν κατάλαβε ότι τον εξαπάτησε ο Λάβαν. Όμως παρόλα αυτά ο Ιακώβ, επειδή αγαπούσε πάρα πολύ την Ραχήλ, η οποία ήταν και πολύ όμορφη γυναίκα, είπε στον Λάβαν ότι θα δουλέψω για εσένα άλλα 7 χρόνια και θέλω να μου δώσεις την Ραχήλ. Έτσι και έγινε ξανά συμφωνία και μετά από τα 7 αυτά χρόνια σκληρής εργασίας του Ιακώβ στον Λάβαν, ο Λάβαν του έδωσε την γυναίκα του την Ραχήλ. Πώς όμως ο Ιακώβ πήρε 2 γυναίκες, ενώ ο πατέρας του ο Ισαάκ είχε 1 γυναίκα? Πού το βρήκε εφόσον δεν είχε τέτοιο πρότυπο στην οικογένεια? Εδώ μπορούμε να πούμε ότι ο πρώτος γάμος ήταν απάτη απέναντι στον Ιακώβ και δεύτερον, εκείνη την εποχή επιτρεπόταν γάμος με 2 ή και περισσότερες γυναίκες. Μέχρι τότε δεν υπήρχε κάποιο πρόβλημα. Το πρόβλημα αυτό το συναντάμε αργότερα, όπου έχουμε απαγόρευση με περισσότερες γυναίκες στην Παλαιά Διαθήκη, σε επόμενα μαθήματα που θα ασχοληθούμε, στο βιβλίο της Παλαιάς Διαθήκης, το οποίο ονομάζεται Λεβιτικό. Η Λεία, παρόλο που δεν ήταν η αγαπημένη σύζυγος του Ιακώβ, εν τούτης είχε ευλογηθεί από τον Θεό και έκανε παιδιά. Όμως η Ραχήλ ήταν στήρα και δεν μπορούσε να κάνει παιδιά. Αλλά για να μην υπερηφανευθεί η Λεία απέναντι στην Ραχήλ, ο Θεός επέτρεψε για κάποιο χρονικό διάστημα να μην κάνει παιδιά. Βλέποντας η Ραχήλ, η οποία δεν μπορούσε να κάνει παιδιά, είπε στον Ιακώβ να τεκνοποιήσει με την δούλη της την Βαλά. Έτσι και έγινε. Ο Ιακώβ κοιμήθηκε με την Βαλά και τεκνοποίησε με την δούλη της Ραχήλ. Το ίδιο πράγμα έγινε και με την Λεία. Βρήκε τον Ιακώβ την περίοδο που δεν μπορούσε να κάνει παιδιά και ζήτησε από τον Ιακώβ να τεκνοποιήσει με την δούλη της την Ζελφά. Έτσι και έγινε. Ο Ιακώβ κοιμήθηκε με την Ζελφά και τεκνοποίησε παιδιά με την δούλη της Λείας την Ζελφά. Θα πρέπει να σημειώσουμε και να πούμε ότι ο Ιακώβ δεν είχε ταυτόχρονα αυτές τις 4 γυναίκες. Ζούσε και έμενε μόνο με την μία του την γυναίκα, την Ραχήλ, αυτή που αγαπούσε πάρα πολύ. Οι υπόλοιπες γυναίκες, η Λεία, η Βαλά και η Ζελφά, βρισκόντουσαν με τον Ιακώβ μόνο και μόνο για να τεκνοποιήσουν. Όμως ο Ιακώβ ζούσε πάντοτε με την Ραχήλ, διότι αυτή αγαπούσε. Για τις υπόλοιπες γυναίκες ήταν απλά προστάτης. Αυτό φαίνεται και από την Λεία, η οποία προσπαθούσε όλα αυτά τα χρόνια, επειδή μπορούσε και τεκνοποιούσε, προσπαθούσε να πάρει την αγάπη του Ιακώβ από την Ραχήλ, όπου όμως ποτέ δεν τα κατάφερε. Και έτσι ο Ιακώβ έμενε και ζούσε με την αγαπημένη του γυναίκα, την Ραχήλ. Όμως μετά από καιρό ο Θεός άκουσε τις προσευχές της Ραχήλ και την ευλόγησε και έκανε παιδιά. Η Ραχήλ έκανε 2 παιδιά. Το πρώτο παιδί ονομάστηκε Ιωσήφ, το οποίο έχει την έννοια το όνομά του ότι ο Θεός πήρε την ντροπή της ατεκνίας και ταυτόχρονα την ευχή ότι ο Θεός θα της χαρίσει κι άλλο ένα παιδί. Και έτσι και έγινε. Η Ραχήλ απέκτησε άλλον έναν ιό, ο οποίος ονομάστηκε Μπεν Ονί, που σημαίνει ο ιός της οδύνης ή αλλιώς θανατηφόρος ιός. Ονομάστηκε Μπεν Ονί διότι την ώρα που γεννήθηκε το παιδί αυτό η Ραχήλ πέθανε επάνω στην γέννα. Όμως ο πατέρας του, για να μην στεναχωριέται το παιδί του, διότι το όνομά του θύμιζε τον θάνατο της μητέρας του, τον ονόμασε Βενιαμίν, που σημαίνει το παιδί δεξιού χεριού. Σημαίνει ότι το παιδί ήταν επιδέξιο και πολύ πολύτιμο. Η Ραχήλ θαύτηκε στην Βιθλεέμ, εκεί όπου γεννήθηκε ο Βενιαμίν, και μάλιστα από τον τάφο της ονομάστηκε και η περιοχή εκείνη ονομάστηκε Ραχήλ.
Αυτό το βλέπουμε και στο Ευαγγέλιο του Ματθαίου, στο δεύτερο κεφάλαιο, στο 18ο στίχο, όπου όταν ο Ηρώδης έσφαξε τα νήπια με σκοπό να θανατώσει και τον ίδιο τον Ιησού Χριστό, αναφέρει ο Ευαγγελιστής Ματθαίος και μας λέει ότι η Ραχήλ έκλαιγε τα τέκνα της, που σημαίνει ότι η περιοχή εκείνη, η περιοχή Ραχήλ, έκλαιγε τα παιδιά της. Η γη του Πατριάρχη Ιακώβ ήταν 12. Ο Ρουβίν, ο Σιμεών, ο Λεβί, ο Ιούδας, ο Ισάχαρ και ο Ζαβουλών, τα οποία ήταν παιδιά της Λείας. Ο Ιωσήφ και ο Βενιαμίν, που ήταν τα παιδιά της Ραχήλ. Ο Δάν και ο Νεφθαλήμ, που ήταν παιδιά της Βαλά, που ήταν δούλη της Ραχήλ. Και τέλος ο Γάδ και ο Ασίρ, που ήταν παιδιά της Ζελφά, όπου ήταν η δούλη της Λείας. Εν τω μεταξύ, μετά από καιρό, ο Ιακώβ έφυγε από τον Λάβαν, παίρνοντας μαζί τις γυναίκες και τα παιδιά του, και κατευθύνθηκε να συναντήσει τον αδελφό του, τον Ισάβ. Πριν όμως τον συναντήσει, το προηγούμενο βράδυ, ο Ιακώβ έμεινε μόνος του για να προσευχηθεί στον Θεό, ώστε να μαλακώσει την ψυχή του αδελφού του Ισάβ, ο οποίος ήταν οργισμένος κατά του Ιακώβ. Τότε ο Θεός του έδειξε με ζωντανή παράσταση την δύναμη της προσευχής. Εκείνο το βράδυ ο Ιακώβ πάλεψε με τον ίδιο το Θεό. Όλο το βράδυ, από το βράδυ μέχρι το πρωί, πάλεψε με τον ίδιο τον Θεό. Αρκετοί πατέρες της Εκκλησίας μας για αυτή την πάλη μας λένε ότι είναι ένας τύπος της ενανθρωπίσεως του Υιού του Θεού, και σε αυτόν τον αγώνα ότι έχουμε την προεικόνηση του πάθους του Υιού του Θεού, ο οποίος έπαθε από τους απογόνους του Ιακώβ. Για άλλους πατέρες της Εκκλησίας μας, η πάλη αυτή του Ιακώβ με τον Θεό είναι τύπος της προσευχής, όπου την ώρα της προσευχής ο άνθρωπος παλεύει, εντός εισαγωγικών, με τον ίδιο τον Θεό, όπου ζητάει διάφορα αιτήματα, του θέτει διάφορα ερωτήματα ή ακόμα και μέσω της προσευχής τον αναζητά. Στην πάλη αυτή του Ιακώβ βλέπουμε κάτι το οποίο είναι καταπληκτικό για εμάς τους ανθρώπους. Βλέπουμε ότι στην πάλη αυτή δεν νικά ο Θεός, αλλά νικά ο Ιακώβ, νικά ο άνθρωπος. Εδώ για ακόμα μία φορά μέσα στην Παλαιά Διαθήκη μας δείχνει ο Θεός ότι είναι Θεός αγάπης. Είναι Θεός αγάπης διότι μέσα από αυτό το περιστατικό, μέσα από αυτή την πάλη του Ιακώβ, μέσω της προσευχής, μας δείχνει ο Θεός την αγάπη Του, και μας την δείχνει διότι είναι πάντοτε πρόθυμος και λαχταρά μέσω της προσευχής που κάνουμε εμείς οι άνθρωποι, το πώς θα μπορέσει να μας βοηθήσει. Σε όλα αυτά τα οποία ζητάμε από τον Θεό, Εκείνος είναι πάντοτε πρόθυμος ώστε να μας τα εκπληρώσει, αρκεί να είναι ωφέλιμα για την ψυχή μας. Τότε ο Θεός κάνει πάντοτε αυτό το οποίο ζητά ο άνθρωπος μέσα από τις προσευχές του. Γι' αυτό λοιπόν άλλο ένα μέρος, άλλο ένα κομμάτι, όπου εδώ βλέπουμε το ότι ο Θεός είναι Θεός αγάπης και όχι τιμωρός. Στην πάλη αυτή βλέπουμε στο αρχαίο κείμενο της Παλαιάς Διαθήκης, στους πρώτους στίχους του κεφαλαίου αυτού, ότι ο Ιακώβ παλεύει με έναν άνθρωπο χωρίς να γνωρίζει το ποιος είναι. Όμως αργότερα στους επόμενους στίχους, στο αρχαίο κείμενο, βλέπουμε ότι ο Ιακώβ παλεύει με τον ίδιο το Θεό. Και αυτό φαίνεται διότι την ώρα της πάλης λέει ότι ο Ιακώβ δεν τον άφησε να φύγει και ζήτησε την ευλογία του, που εκείνη την ώρα ζητά την ευλογία από τον ίδιο τον Θεό. Και πώς είναι δυνατόν ο Ιακώβ να ζητάει την ευλογία από αυτόν τον οποίον νίκησε ο ίδιος ο Ιακώβ? Εδώ έχουμε άλλη μία προτύπωση. Εδώ έχουμε το μυστήριο του πάθους του Ιησού Χριστού και ότι ο Ισραήλ θα ευλογηθεί από αυτόν που σταύρωσε. Η μεγάλη αυτή ευλογία και πνευματική αλλαγή
που πήρε ο Ιακώβ από τον ίδιο τον Θεό φαίνεται στους επόμενους στίχους από την στιχομυθία που έχουμε από τον Ιακώβ και τον Θεό, όπου ο Θεός ρωτάει τον Ιακώβ ποιο είναι το όνομά σου και εκείνος του απαντάει ότι είναι Ιακώβ και του λέει ο Θεός πλέον το όνομά σου δεν θα είναι Ιακώβ αλλά θα είναι Ισραήλ, που σημαίνει ότι πάλεψες με τον ίδιο τον Θεό και επίσης θα είσαι πολύ δυνατός στην πάλη σου με τους ανθρώπους. Από αυτό το σημείο μπορούμε να καταλάβουμε από πού προέρχονται και οι 12 φυλές του Ισραήλ. Ο Ισραήλ είναι, όπως είπαμε, ο Ιακώβ. Οι 12 φυλές του Ισραήλ δηλαδή είναι τα 12 παιδιά που είχε ο πατριάρχης Ιακώβ, ο οποίος μετονομάστηκε σε Ισραήλ και γι' αυτό έχουμε τις 12 φυλές του Ισραήλ. Όπως πέθανε ο Αβραάμ, έτσι πέθανε και ο Ισαάκ, ο πατέρας του Ιακώβ, σε μεγάλη ηλικία και πλήρης ημερών. Πέθανε σε ηλικία 180 ετών. Αν και ο θάνατός του αναμενόταν 40 χρόνια πριν, όταν έφευγε ο Ιακώβ από το σπίτι του, από τον Ισαάκ και την Ρεβέκα, όπως είδαμε στο προηγούμενο επεισόδιο της Παλαιάς Διαθήκης, εν τούτης ο Θεός επέτρεψε και έζησε άλλα 40 χρόνια από τότε, ώστε να προλάβει να δει τον ιό του τον Ιακώβ, που επέστρεψε πίσω στην περιοχή της Χαναάν και συμφιλιώθηκε με τον αδελφό του. Και αυτό φαίνεται από το ότι και οι δύο μαζί έθαψαν τον πατέρα τους τον Ισαάκ. Αυτό ήταν και το σημερινό μας επεισόδιο. Ευχαριστούμε πολύ που ήσασταν και σήμερα μαζί μας και παρακολουθήσατε άλλο ένα επεισόδιο της Παλαιάς Διαθήκης. Τα επόμενα επεισόδια θα έχουν αρκετό ενδιαφέρον. Μην τα χάσετε. Για εσάς οι οποίοι ήρθατε για πρώτη φορά και βρήκατε για πρώτη φορά το κανάλι μας στο YouTube, το κανάλι μας Γέρον Νεκτάριος, μπορείτε να εγγραφτείτε συνδρομητές, όπου είναι η εγγραφή δωρεάν, να πατήσετε το καμπανάκι και να σας έρχονται ειδοποιήσεις όταν ανεβαίνουν καινούρια ψυχοφέλιμα βίντεο. Μέχρι το επόμενό μας επεισόδιο να είστε όλοι καλά. Σας ευχόμαστε καλά και ευλογημένα Χριστούγεννα με την γέννηση του Ιησού Χριστού.